Γεια σας! Θα δούμε την αξονική συμμετρία. Για την καλύτερη κατανόηση θα χρειαστείτε ένα φύλλο χαρτί για να σχεδιάζετε αυτά που βλέπετε. Αρχικά σχεδιάζουμε μια ευθεία. Δίπλα στην ευθεία σχεδιάζουμε ένα τρίγωνο. Και τώρα διπλώνουμε το φύλλο μας κατά μήκος της ευθείας. Τοποθετώντας το διπλωμένο φύλλο μπροστά από μια λάμπα, προσπαθούμε να αποτυπώσουμε το τρίγωνό μας από την άλλη μεριά του φύλλου, έτσι ώστε τα δύο τρίγωνα να ταυτίζονται. Και αφού τελειώσουμε και ξεδιπλώσουμε το φύλλο μας, θα πρέπει να βλέπουμε κάτι σαν και αυτό. Ή επειδή μπορεί να φτιάξετε διαφορετικό τρίγωνο, μπορεί να βλέπετε αυτό. Ή αυτό, ή ακόμα και αυτό. Ή και αυτό. Το τρίγωνο που σχεδιάσαμε με τη βοήθεια της λάμπας λέμε ότι είναι συμμετρικό του αρχικού τριγώνου ως προς την ευθεία. Συμβαίνει και το αντίστροφο. Το τρίγωνο που σχεδιάσαμε αρχικά λέμε ότι είναι συμμετρικό του τριγώνου που σχεδιάσαμε με τη βοήθεια της λάμπας πάλι ως προς την ευθεία. Θα προσπαθήσουμε να κάνουμε το ίδιο και με τον κύκλο. Θα σχεδιάσουμε ένα κύκλο και πάλι θα διπλώσουμε το φύλλο μας έτσι ώστε να αποτυπώσουμε μόνο το κέντρο του αυτή τη φορά από την άλλη μεριά του φύλλου. Και όταν τελειώσουμε, το σχήμα που θα βλέπουμε θα πρέπει να είναι αυτό. Για να ολοκληρώσουμε το συμμετρικό του αρχικού κύκλου θα χρειαστούμε το διαβήτη, όπου θα σχεδιάσουμε με το διαβήτη ένα κύκλο με κέντρο αυτό το σημείο που σχεδιάσαμε και ακτίνα ίση με την ακτίνα του αρχικού μας κύκλου. Και τώρα έχουμε το διαβήτη με ακτίνα ίση με την ακτίνα του αρχικού μας σχήματος και τοποθετούμε στο σημείο που σχεδιάσαμε. Και έχουμε το συμμετρικό του αρχικού μας κύκλου. Αλλά επειδή έχουμε ένα ακόμα σημείο, θα το αποτυπώσουμε πάλι διπλώνοντας το φύλλο. Παρατηρούμε ότι άμα διπλώσουμε το φύλλο μας κατά μήκος της ευθείας, τα σχήματα που υπάρχουν από τη μία πλευρά ταυτίζονται με τα σχήματα της άλλης. Σε αυτή την περίπτωση λέμε ότι η ευθεία είναι άξονα συμμετρίας του σχήματος. Επίσης παρατηρούμε ότι το σχήμα που φτιάξαμε μοιάζει με ανθρώπινο πρόσωπο. Τώρα θα προσπαθήσουμε να αποτυπώσουμε το Μάνο Χατζηδάκη έχοντας μόνο τη μία πλευρά του προσώπου του. Διπλώνοντας πάλι το φύλλο μας θα αποτυπώσουμε το πρόσωπο του Μάνου Χατζηδάκη και από την άλλη πλευρά του φύλλου. Και το αποτέλεσμα, από ό,τι βλέπετε, είναι η φωτογραφία του Μάνου Χατζηδάκη. Άξονα συμμετρίας της φωτογραφίας του Μάνου Χατζηδάκη είναι η κόκκινη ευθεία. Και τέλος, να δούμε τη συμμετρία ενός ιαπωνέζικου ιδεογράμματος. Λέγεται Κιν και σημαίνει χρυσός. Από ό,τι βλέπουμε, το ιδεόγραμμα της έννοιας χρυσού έχει αξονική συμμετρία ως προς την ευθεία. Δηλαδή, διπλώνοντας το φύλλο μας κατά μήκος της ευθείας, το αριστερό κομμάτι ταυτίζεται με το δεξί.